σε όλους. Αξίζω συγχαρητήρια στο Σύλλογο για την πρωτοβουλία αυτή. Εγώ να υπογραμμίσω το εξής. Επειδή μιλάμε για πολιτιστικούς συλλόγους, θα ήθελα να υπογραμμίσω την ανάγκη της καθαριότητας. Ο Δήμος θα κάνει μια μεγάλη προσπάθεια ώστε να ανταποκριθεί στα δικά του καθήκοντα. Να πλύνουμε τους κάδους, να καθαρίσουμε το χώρο γύρω από τους κάδους. Και θα ήθελα από όλους τους πολίτες να καταλάβουμε ότι η καθαριότητα δεν κοστίζει τίποτα. Μια μεγαλύτερη επιμέλεια από όλους. Ώστε πραγματικά να έχουμε τον τόπο που ζουν καθαρό. Θεωρώ ότι είναι δείγμα πολιτισμού. Καλό και το Σύλλογο να πάρει μέτρα σε αυτό. Θα είμαστε στη στενή συνεργασία γιατί αρχίζουμε από τα απλά που είναι εύκολα για όλους. Καλή χρονιά και καλή συνεργασία. Και μέσα σε λίγες μέρες τα νέα παιδιά που μπήκαν στο Σύλλογο άρχισαν να δραστηριοποιούνται και να βάζουμε κάποιους στόχους που ελπίζουμε με τη βοήθεια όλων σας αυτό να τα πετύχουμε. Να σας πω τα μέλη, είναι ο Βασίλης Πετζίνης, αντιπρόεδρος, είναι η Βίκη Νίκου, γενικός γραμματέας, είναι ο Γιάννης ο Καϊνάρης, ειδικός γραμματέας, είναι ο Θοδωρής ο Καλτσανάς, τακτικό μέλος, είναι ο Παναγιώτης ο Νικόπουλος, ο οποίος απουσιάζει σήμερα ταμείας, είναι η Βυσβίκη Πολυξένη, τακτικό μέλος, είναι η Εξελικτική Επιτροπή η Σπίκα η Δήμητρα, η Νικοπούλου η Έφη και ο Χρήστος ο Πράπας. Ευχαριστούμε και πάλι. Καλή επιτυχία.